δουλεύουμε ολιστικά, περνούμε τα πάντα, κάνουμε τις ροές μας, ώστε να επανέλθει η σωστή κυκλοφορία της ενέργειας και κατόπιν πάμε στα παθογόνα. Αντανακλαστικά πάντα. Ποτέ πάνω στο ίδιο το θέμα. Εδώ, όπως καταλάβατε, είναι το αντανακλαστικό του Αφιένα. Και δουλεύουμε και τα παρασπονδύλια νεύρα που νευρώνουν το λαιμό, τον τράχυλο και πάντοτε και τις απεκριτικές οδούς, ώστε στον άνθρωπο αυτή η θεραπεία που θα έρθει να κάνει να μην φτιάξει μόνο το συγκεκριμένο θέμα για το οποίο ήρθε, αλλά να φέρει μια γενικότερη ισορροπία, ευεξία, οξυγόνωση καλύτερη, οπότε και καλύτερη θρέψη των ιστών και των κυττάρων και καλύτερη αποβολή των βλαβερών για το σώμα υπολοιμμάτων.